Δακάρι ρε. Να δούμε τι θα γίνει. Μαλάκα έχει δακάρι. Μαλάκα το νου, Δεν γίνεται, μαλακής είναι αυτά ρε. Τι κάνεις τώρα, τι θα κάνει πέτρα. Θα πεταχτεί μαλάκα κανένα Ρε, πέτρα. θέλει από όλους τράβηγμα ρε παιδιά. Από όλη θέλει τρέβα. Θα κάνουμε τώρα ένα τέταρτο στην πλακία. Έλα. Περίμενε, να το... Σιγά μην παίρνεις κοριές. Περίμενε. Έλα, από πλάγι. Έλα, 3, 1, 2. Παιδιά θέλει σήκωμα. Μην τραβάτε, να σηκώνετε. Πάμε, πάμε. Ρε μαλάκα πάει το πίσω. Έλα το σώστο. Σκηνή, έχει κάποιο, σκηνή. Ήρθα εγώ να πάρω η μάτια. Μάτες, κάτι. Ρε, και το μηχανάκι δεν το μπορείς τώρα να δεις, γιατί κάνει κάτω μετά το μηχανάκι. Κάτω μια πίσω ρε μαλάκα. Να γιατί μπόξε. Γι' αυτό. Ξάπλωσέ το ρε φίλε. Ξάπλωσε την κολοτριπίδα να πεις. Σε τραβάς κάτω. Άκυρα. Ωραία, πάμε και την άλλη λίγο ρε. Πιάστε από εδώ Κάτσε ρε. ρε, κάτσε. Πάμε και την άλλη. Στρώφτε λίγο ρε, στρώφτε να ξέρω. Εγώ να το ξεπλώσω Από θέλω. εδώ, βοηθήστε με ρε. Περίμενε και πίσω. Όχι μόνος σου. Περίμενε ρε. Περίμενε. Γίνεται κιόλας ρε μάλακα. Πώς. Και απ' την άλλη Γιάννη, και απ' την άλλη. Απ' την άλλη τώρα. Εσύ πού είναι σου πήκη δεν θέλει. Πού είναι σου πήκη. Περίμενε. Έπρεπε να πάρω το εξάρπα 2,5 του αδερφού μου. Ο πρωταγωνιστής. 2,5.